Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του Mr. Barfor. Σε περίπτωση που δεν το έχετε κάνει ακόμη, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί subscribe και φυσικά το κουδουνάκι για να μαθαίνετε τα νέα μας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε γευστικότατα ελαιοσάκχαρα πορτοκαλιού, δίνοντας μια έντονη νότα εσπεριδοειδών στα κοκτέιλ, τα punch ή ακόμη και στα γλυκά σας. Τα ελαιοσάκχαρα δεν είναι φυσικά μια καινούρια μέθοδος. Μετρούν αιώνες πίσω, όταν οι προπάτορες μπαρτέντερ της ιστορίας αναγκάστηκαν να ψάξουν έξυπνες μεθόδους για να διατηρούν τα αρώματα και τις γεύσεις των φρούτων. Λογικό, δεν ήταν διαθέσιμα και τόσο συχνά τότε. Στην πράξη τώρα, εκμεταλλευόμαστε την ιδιότητα της ζάχαρης να απορροφάει την υγρασία. Και στην περίπτωσή μας, για την ακρίβεια, τα έλαια από τα πορτοκάλια μας. Η διαδικασία είναι αρκετά απλή. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε όλα τα εσπεριδοειδή, όπως για παράδειγμα τα lime, τα λεμόνια ή τα grapefruit, και θα σας τη δείξουμε με απλά βήματα στο βίντεο παρακάτω. Για τα ελαιοσάκχαρα πορτοκαλιού λοιπόν θα χρειαστούμε έναν πάγκο κοπής, 300 γραμμάρια λευκή κρυσταλλική ζάχαρη, 30 ml βότκα για συντηρητικό, ένα μικρό πίντς από αλάτι, τις φλούδες και 220 ml από χυμό 5 πορτοκαλιών, ένα αποστηρωμένο βάζο 2 λίτρων, έναν αποφλιωτή. Ξεφλουδίζουμε τα πορτοκάλια μας προσέχοντας να μείνουν όσο το δυνατόν λιγότερες λευκές σύνες κάτω από τις φλούδες μας. Και φυσικά τις προσθέτουμε στο βάζο μας. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε και τη ζάχαρη μας και το μικρό πίντς από αλάτι. Σε αυτό το σημείο θα χρειαστούμε ένα μάντλερ για να πιέσουμε ελαφρώς τις φλούδες μαζί με τη ζάχαρη και να απελευθερώσουμε έτσι τα έλαιά τους. Στη συνέχεια θα ανακοινήσουμε το βάζο για να μεταφέρουμε τα υλικά μας σε όλα μας τα σημεία. Ναι, λίγο ακόμα, μην τεμπελιάζετε. Εξαιρετικά. Τέλος, θα ξεκουράσουμε το μείγμα μας για 24 ώρες σε θερμοκρασία δωματίου. Τα ξεφλουδισμένα πορτοκάλια μας συντηρούνται στο ψυγείο, μέχρι την επόμενη ημέρα όπου θα τα κόψουμε, θα τα στύψουμε, θα προσθέσουμε 220 ml από το χυμό μας μέσα στο βάζο μας, αφού πρώτα τον σουρώσουμε, και τον υπόλοιπο χυμό φυσικά μπορείτε να τον πιείτε, κάνει πάρα πολύ καλό στην υγεία μας. Κλείνουμε το βάζο μας και ανακοινούμε μέχρι να λιώσει τελείως η ζάχαρη. Επίσης προσέχουμε για να μην κάνουμε τα πάντα χάλια γύρω μας όπως εγώ. Τέλος προσθέτουμε τη βότκα μας και ανακοινούμε για λιγάκι ακόμη. Καθαρίζουμε τον πάγκο εργασίας μας και προσθέτουμε τα ελαιοσάκχαρά μας, αφού πρώτα τα σουρώσουμε, σε ένα καθαρό μπουκάλι. Η αποθήκευση και η συντήρησή τους γίνεται σε ένα ψυγείο με διάρκεια τουλάχιστον μία εβδομάδα. Μπορείτε να σχολιάσετε άφοβα κάτω από το βίντεό μας και να επικοινωνήσετε μαζί μας για οτιδήποτε σας ανησυχεί. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή σας επιτυχία!